Εντυπωσιακές ομάδες, οι υπόλοιποι, έτσι. Οι υπόλοιποι πηγαίνουν στο ring, να πούμε. Η πόλη ίδια πηγαίνει στο ring. Με το ένα πρόβλημα δεν δέχεται το άλλο, λένε οι ίδιοι. Οι πολίτες να δηλούσαν βάσει των τοπικών εργών και τις λέξεις να αποτελούν εδώ προς εξαφάνιση. Η πόλη μοιάζει με ένα μεγάλο ring και όλη η χώρα μοιάζει με ring. Στο ring αυτό σήμερα θα βρεθούν αντιμέτωποι από τη μία οι τοπικοί άρχοντες, η αιτία της αναστάτωσης, από την άλλη οι υπόλοιποι. Η μεγαλύτερη καρναβαλική ομάδα που θα αναλάβει να κάνει στην άκρη τον αντίπαλο και να ποτίσει με κέφι, ζωντάνια και αναστάτωση στο φετινό καρναβάλι. Οι υπόλοιποι είναι η μεγαλύτερη ομάδα λοιπόν που αναλαμβάνει να κάνει το καρναβάλι ξεχωριστό. Ομάδα σταθμός στο Ρεθεμιώτικο καρναβάλι. Είστε στο ραντεβού με την αποδιοργάνωση, φοράει αθλητικά και παλεύει με τα θηρία. Η νίκη δεν απέχει και πολύ. Αρκεί να φορέσετε και εσείς την ατελείωτη διασκέδαση, το αστήρευτο κέφι, την όρεξη για χορό που μοιάζει ατελείωτη. Λαοθάλασσα οι υπόλοιποι πραγματικά. Αυτή η ομάδα Γιώργο Πάλο κάνει casting, δεν μπορεί, δεν υπάρχει μια άσχημη γυναίκα εδώ μέσα. Είναι οι υπόλοιποι και πηγαίνουν κατευθείαν στο ring να ρίξουν τις μπουνιές τους στο Δουνουτού και στο κατεστημένο. Όπως καταλαβαίνετε οι υπόλοιποι έχουν καλύψει όλο τον δρόμο, έτσι δεν υπάρχει σπιθαμίγης. Το καρναβάλι είναι ξέπρενο, είναι εκτός ελέγχου. Ρέθυμνο για πάντα, η πόλη που ποτέ δεν κοιμάται. Των υπόλοιπων. Δεν υπάρχει, ο ένας απάνω στον άλλον. Γεια σου, τι κάνεις, πώς θα λένε? Ρίσα. Για κοίτα λίγο στην κάμερα. Ανήκεις στην ομάδα των Υπόλοιπων. Είσαι μέρος των υπόλοιπων. Μέρος των υπόλοιπων. Πώς το πάμε το πράγμα, πώς το βλέπουμε? Πώς το βλέπεις? Δεν φοράμε και πολλά. Καλά είμαστε. Απαραίτητα. Θα ρίξουμε πουλιές. Θα ρίξουμε. Εκεί που πρέπει. Πού πρέπει, όχι στα χωριά όμως. Περνή παράκληση μης καρβαλώνετε τις καλωδιές πάνω. Μην βγαίνετε πάνω στις καλωδιές. Ήταν εύκολη γιατί υπήρχε διάθεση, οργάνωση, κέφι. Και το αποτέλεσμα είναι μπροστά μας. Πόση ώρα χορεύεις ήδη? 3 ώρες. Ωραία, σου εύχομαι να χορεύεις άλλες 13. Ευχαριστώ πολύ. Θα έρθω μαζί σας. Καλή συνέχεια. Thank you. Συνεχίζουμε με την ομάδα των υπόλοιπων, ντυμένοι με τα ρούχα που φορούν οι μποξέρες στα ring. Ρίχνουν μπουνιές με χέρια και πόδια. Οι υπόλοιποι λοιπόν, εδώ γίνεται χαμός. Ο έλεγχος έχει χαθεί. Τι γίνεται παιδιά?
υπόλοιποι, αλλά το υπόλοιπο δεν τελειώνει ποτέ. Είναι η πιο μεγάλη ομάδα. Μια λαοθάλασσα πραγματική. Σε τρελό κέφι, ανεξέλεγκτο θα λέγαμε, δεν σταματάνε ποτέ, έχουν βγει από το ring τους. Οι υπόλοιποι είναι από τις πιο κεφάτες παρέες που έχουμε δει, τεράστιες. Τις εξέδρες των επισήμων, έτσι. Δεν τους βάζει ο δρόμος. Στο δήμαρχο οι υπόλοιποι και χορεύουν εκεί. Τίποτα δεν τους σταματάει. Έχουν τρελό κέφι. Οι υπόλοιποι πάνε, δεν τελειώνουν ποτέ. Σιγά σιγά των υπόλοιπων, το οποίο είναι ένα τεράστιο ring με δύο άντρες να δίνουν μια γερή μάχη. Μονομαχία τρομερή γίνεται σε αυτό το ring. Ξέφρενο τραγούδι, Μπαμπυλώνια. Σε αυτούς τους ήχους χορεύουν οι υπόλοιποι. Μια ομάδα που δεν τελειώνει ποτέ. Και έρχεται σιγά σιγά το ring. Το ring που έχει καθυλώσει τον κόσμο. Οι υπόλοιποι το παράκαλαν, παιδιά. Δεν τελειώνουν ποτέ. Γιώργο, τι γίνεται με αυτούς? Δεν θα τελειώσουμε ποτέ. Να δώσουμε και πίσω το πανό. Οι υπόλοιποι συνεχίζουν το ξέφρενο κέφι τους. Βρίσκονται μπροστά στο ring τώρα και χορεύουν. Τι γίνεται, δεν ξεμπλέκουμε. Δεν τελειώνουμε. Το ένα πρόβλημα δεν δέχεται το άλλο. Τους πολίτες να λυνούν αποφάσεις των τοπικών αρχόντων, λένε. Οι λύσεις μοιάζουν να μην υπάρχουν. Έτσι η χώρα μοιάζει με ένα ring. Αυτό το ring είναι και το άρμα τους. Το ring που πρέπει να δώσουμε όλη την δική μας μάχη.
μερίδια των υπόλοιπων παίρνουν τη θέση των ζητημάτων που απασχολούν τον τόπο και χτυπούν την καθημερινότητα. Το ένα Γάντι γράφει πεζοδρόμιο, το άλλο λέει για πάρκινγκ, ένα τρίτο θα γράφει για τα κιόσια της παραλίας. Όπου Γάντι και ένα πρόβλημα, όπου πρόβλημα όμως και ένας υπόλοιπος. Έχουν 7 μόλις παρουσίες στο θεσμό οι υπόλοιποι και καταφέρουν να καθιερωθούν και να φέρουν κάθε χρόνο το καυστικό τους μήνυμα. Νέα στο θεσμό αλλά και στις ηλικίες η ομάδα εύχεται ένα ξέχαστο ρεθυμνιώτικο καρναβάλι. Πραγματικά οι υπόλοιποι είναι αξέχαστοι. Οι υπόλοιποι στο άρμα τους έχουν κέντρο βάρους. Σε όλο τους το μεγαλείο έχουν το πυροβολικό Μανώλης Λιωδάκης. Πίσω βέβαια έχουν cheerleaders. Αμέσως λοιπόν, επιτέλους τέλειωσαν οι υπόλοιποι, το είπα. Τελείωσαν παιδιά οι υπόλοιποι, αυτό αποτελεί είδηση. Το άρμα συνεχίζει την διαδρομή του στην κεντρική αρτηρία του Ρεθύμνου. Και ακολουθούν οι πουμπούνες.